What? Τι όνειρο κι αυτό. Πήγε λέει ο Διός στον Άδη να φέρει τους κλαϊκούς ποιητές. Πραγματικά, μόνο ένας από αυτούς μπορεί να μας σώσει από αυτό το ξεπεσμό που υπάρχει σήμερα. Το μυαλό τους το έχουν στα μπουζούκια, στην μπάλα και στην πανηγύρι. Πώς μου το κάνεις αυτό, πες μου σε παρακαλώ, πάνω που είχα αρχίσει πάλι να σε ξεπερνάω. Πώς μου το κάνεις αυτό, πες μου σε παρακαλώ, πάνω που είχα σταματήσει μέρες να μετράω. Πάλι κάνω κι εγώ μαμάτα. Να γελάσει ο κόσμος, βλέπω να διάσει θέατρο. Ρίξου πάνω μου. Εμένα που πρωταγωνιστώ εγώ, ο Θεός Διόνυσος. Είναι πάντοτε θραυμαστικό. Άρη κακομοίρη. Μεγάλη ιδέα είναι ο εαυτός σου. Γιατί να μην έχω, ποιος άλλος θα τολμούσε να χτεύει στον Άδη και θα πετούσε να πάρει και να φέρει πάλι πίσω στη γη να τραγουδώ. Καλά, καλά. Μην τα παραλές. Κάτσε να πας πρώτα. Θα πάω. Ναι, ναι, κούνα το κεφάλι σου. Όταν πρέπει να φτάσουμε, χαμπάρι θα πάρεις. Τι μέση μου ρωτά. Όλα αυτά που κολλάω. Και τι θέλεις, να πάω στον Άδη με άλλα χέρια. Δεν μπορούσαμε να πάρουμε το γάιδαρο. Μα τι λες, έχεις κανέναν να πηγείς πάνε καβάλα. Μα όπως όλοι. Καλά. Κάτι να πούμε πρώτα τον δρόμο. Γι' αυτό να σου πάω σπίτι ραχή. Να, φτάσαμε. Ποιος είναι, ποιος μου χτύπησε την πόρτα του τέταρος. Ξαφνιά. Τι καίει. Πρόσεξες. Τι πράγμα. Με φοβήθηκε. Ναι, καλά. Άνοιξε Ρακλή, είμαι ο Θεός Διόνυσος, ο Θεός της χαράς, του κεφιού, του ποτού και της τέχνης. Ανοιχτό είναι. Ελοπάνω στον Άγγι και μου το βαρτοβάρι μου. Γκρου, στον Άγγι. Όπως ίσως τα ξέρεις, έχουν φτάνει όλοι οι εκπληκτές. Ο Εσχύλος, ο Ελπίδης και πρόσφατος Κοκλής. Για το πες εσύ. Μασία μου στην ΕΘΕ μου. Οι παιδίσκοι θέλουν τώρα να γράφουν τραγωδίες. Είναι ανεκδίκητοι. Ενώ είναι τα παιδιά που προσπαθούν να κάνουν θεατρικά έργα, είναι για τα πάντα. Δεν πιάνουν μία. Α, δεν έτσι. Καταλαβαίνεις πόσο σημαντικό είναι για μένα να γράφετε καλό θέατρο. Αποφάσισα λοιπόν να κάνω στον άλλο. Και να πιστώ τον Πλούτονα να μου δώσω πίσω στο Ευρωκλήδη. Θέλω λοιπόν να μας δείξει τον δρόμο, μιας που εσύ πήγες κάποτε και το ξέρεις. Ναι, και μερικές τουριστικές πληροφορίες. Πώς να ταξιδέψουμε, πού να μείνουμε. Πού να φάτε! Από πού να πάρουμε κανένα σουβενίρ για την κυρία. Πού να απευθυνθούμε τέλος πάντων. Δεν μπορεί. Θα στείλουμε στα καλύτερα. Ορνία, ταβέρνες, ξενοδοχείες, χωρίς πολλούς χωρίς απόκριφα. Ξέρεις εσύ. Αλλά παστάει που είχε καρδιάσουμε με το παιδί και κάτω. Τελικώς με την δουλειά. Δεν είναι να ξεγέλασε. Αν δεν έχουμε εμείς σκότσια, τότε ποιος έχει. Η μάλλον τον Πιτήγκρα έχουμε. Γι' αυτό να σου δεις καθαρά εσένα. Με λεοντή και ρόπανα. Για να μην θα γενναίος. Τρομάρας. Ξέρετε που τι μας θα περάσετε. Ξέρετε τι θέλετε να δείτε και να πάθετε. Εντάξει μου, θα δείξουμε εμείς. Πού είναι το λεπτά. Λοιπόν, θα σου δείξω ένα μονοπάτι που πάει την περιφόρα τη μεγάλη. Δώσε βάση. Εγώ δεν κατάλαβα. Γιατί κουβέντα με όλα αυτά. Άντε πάλι, δεν τα είπαμε αυτά. Ναι, αλλά κοσμονιχιάστηκα. Σαν μακριά να το μάθεις. Για σιγά. Και μου φαίνεται ότι ξούμεξε. Από εδώ είναι και διέση. Έλα μέσα, ένα νεκρός.
αρχίσει να παίρνω τύπου. Έλα, κάνε λίγο κουράγιο. Δεν πρέπει να είμαστε μακριά. Θα πάμε από τη σπηλιά εδώ πέρα που έχει πει ο Ηρακλής. Δεν ξέρω. Από πού να πάμε μάλλον. Δεν ξέρω. Μην αγχώνεσαι. Έλα να το δω. Είναι γελιστρός. Ναι, ναι. Ποιος θα γελίσει εδώ πέρα. Δεν ξέρω. Άλλη δουλειά δεν έχει. Η Μαργαρίτα. Άννα, πέρα τι είναι. Α, πέρασε το χάρος. Παναγία μου. Χάρο. Σχέδια και επιλόγους. Είμαι με τον φίλο μου και θέλω να μας πας και παρά το νούμερα. Δούλους δεν παίρνω. Μόνο εσύ. Αυτό είναι άδικο. Ποιο άδικο σου κάνω. Μα είναι τώρα, είμαστε μαζί. Να πάει με τα πόδια. Πάλι με τα πόδια. Θα με πεθάνετε. Να, πάρε τουλάχιστον τον κόμπο. Δεν πρέπει να έχει βγει σήμερα. Άσε, άσε. Ναι. Τέλος της σεζόν. Αναβουλιές. Δεν πηγαίνει τίποτα. Άντε, πάρε θέση. Καλώς είμαι. Τι κάνεις εκεί, στο κουμπί. Τι, εγώ θα τραβήξω κουμπί. Και ποιος θα τραβήξει εδώ. Να δούμε Θεός. Στον Άδη δεν κάνουμε μια κρίση. Μα που δεν ξέρω να τραβάω κουμπί. Εύκολο είναι, θα δεις. Ξεκίνα. Και σε λίγο θα ακούσεις και ωραία τραγουδάκια. Τι τραγουδάκια. Θα δεις. Ξεκίνα. Ακολούθησε το ρυθμό. Τι να πω. Τι, τρόμαξες. Πατράκια. Σε λίγο θα ακούσω ολόκληρη συναυλία. Βρέκεκες, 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 σκουάς, σκουάς. Βρέκεκες, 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 σκουάς, σκουάς. Μες στους δάλτους τα ποτάμια κάτι κιλάος γραγέλια. Έχουν όμορφα σακάκια, είναι όλοι τους γραγέλια. Φουσκωμένα μαγουλάκια, δεν αντέχω απ' τα γέλια. Βρέκεκες, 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 σκουάς, σκουάς. Βρέκεκες, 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 σκουάς, σκουάς. Μες στους βάλτους τα ποτάμια, κάτι κιλάος γραγέλια. Δίχως έννοια μια λουδάκια, δεν αντέχω απ' τα γέλια. Μια και λιώσες που σε γλέκια, είναι όλοι τους για γέλια. Βρέκεκες, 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 σκουάς, σκουάς. Βρέκεκες, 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 σκουάς, σκουάς. Βρέκεκες, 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 σκουάς, σκουάς. Κάτσαμε. Αχ, χεράκια μου. Η μεσούλα μου. Πέθανες. Δουλειά μου. Αν και το κουμπί, είναι η καλύτερη γυμναστική όπως ξέρεις. Θα μου λείπε. Απόδειξούλα. Παναγίτσα μου. Τι
Κουραστικό. Γεμάτο κόσμο τα άθλια τράπανα. Τι, εσύ δεν είδες θέατα. Γιατί, εσύ είδες. Αν είδα, λέει, δράκους, παιδιά, με κεφάλια ανθρώπινα, κόρακες. Και όλα αυτά, τζάμπα. Ενώ εσύ και πλήρωσες και δεν είδες τίποτα. Κορόιδο. Έλα μωρέ τώρα. Όλα αυτά θα ήταν δημιουργήματα στα οσία σου. Θα σε τρόμαξα να ανοίγεις τεράστιο. Δεν νομίζω. Μαμά! Γιώργος, δεν ήξερε τι είναι τόσο καρδιά. Μείνε στα μαμά μου. Και μόνο σε λέω, Ηρακλή. Τώρα που το λες, το Ηρακλή μου δίνει κουράγιο. Πάμε, λες Ηρακλή. Για να δούμε τώρα. Πού είμαστε. Παντοβία, τι είναι αυτό! Έχουν κάτι οι φωτιές, θα το τι! Πλησιάζουν, Πλησιάζουν. έρχονται κατά πάνω. Κατά πάνω μας. Τον Ηρακλή, κοίτα, μια απομπή. Λοιπόν,
αφού το παίζει παλικάρι και φόβος μέσα σου δεν παίρνει, πάρε το δίκτυο και πάρε τη θέση μου. Είναι Σύρακτης. Και παίρνω από τον φόβο. Αμέσως και ευχαρίστως. Σύμφωνοι. Γδίσου. Τώρα θα σε τελειώσει. Αχ, Καλενάκος! Καλέ, αυτή η κούκλη που είναι. Ναι, ναι, σκύλος κούκλος. Ίδιος ορβάς. Αχ, τι ίδιος ορβάς. Κοίτα, όπως έμαθητήρες, μας έστειλε να σε οδηγήσεις μέσα στα διαμερίσματά του. Από πίσω πόρτα. Σου έχει ετοιμάσει που λένε στρώμα και μαλάκι κρεβάτι. Να ξαποστάσεις τα ντομάτια σου. Σου ετοιμάζει λικούριο για το βράδυ και αύριο να πληρώσει. Να σε μεθύσουμε και να σε ξελογιάσουμε. Πάλι και Ρενάρντου, οι δυο μου πως από όλους οι αμυντρίδες και μικρούς μας για τις χορεύτες που ξέρετε τις αρέσουν πολύ. Χορεύτες είπες? Ναι, μικρούλες που σκαφοπληρωμένες. Τραπέζι και κρεβάτι σου τρώνουν. Ωραία, ωραία. Πες χορεύτριες, θα δες που λες, πως ζούμε αμέσως. Συ, μικρέ, πάρ' το εγώ και έλα. Ο κύριος μου θα έρθει κυρία σας. Προχωράτε εσείς και ακολουθούμε εμείς. Και μην ξεχαστείτε, όπως είπαμε, από την πίσω πόρτα. Έλα, έλα! Βγάλτε το και γρήγορα! Έλα, πριν μας το κάναμε. Άντε και περιμένουμε σε φωνή. Α, σίγουρα ήταν, Εγώ νόμιζα πως είχες φοβηθεί στα αλήθεια. Έλα, τελειώνε. Αλλά έτσι είναι πάντα. Δούλος είμαι. Τι περίμενα. Άκου εκεί. Είσαι θνητός, μαζί και δούλος. Να πιστέψεις ότι μπορεί να γίνεις γιος σταθμίνης. Αυτή εδώ πρέπει να είναι στο πόρτα. Προφήτη! Τρέχω μωρέ, τι έγινε! Καλά αυτό την εικόνα κλείνει! Ναι, ναι, αυτός πρέπει να είναι! Θυμάστε που προηγούμενη φορά μας έκαψε 20 φρατζόλες στο μπίτι! Ναι, καλέ, μόνο στο μύθι! 2 κούτσια μοσχαρίσια! 10 πετινούς και 30 λουκάνικα! Ναι, ναι, ήθελε κυρία μας να μένει με εμάς! Και είπε πως θα φτάσαμε στους αγαπητικούς μας! Έτσι, ο Ξεδιάβολος που και έχει τα βούτρα να βαδίζει κορφωμένος! Τώρα θα μάθει! Μα καλά, στόλος είναι τελειώς. Θα έρθω τρέμος δεν θα σε γνωρίσω, δεν χωράς καθόλους. Ξεχνάς που με μια βαψίνα τα πιες ένα ολόκληρο κεφάλι τυρί. Και όταν συζήτησε τα λεφτά με φτιάξες άγρια και μου κλεισες. Είναι βλέπεις συνήθεια. Έτσι φέρω που πάει. Τέτοιος είναι. Ναι, ναι, τον ξέρω. Ξέρω που κουμάς είναι δάσκος. Πω, χάλια με είναι χωρισμένες. Ξανθία, Ξανθούλη, Ξανθούκο. Λέγε. Κάνε μια χάρη, ξαναγίνει Ηρακλής. Πάπα. Στέχμα. Έλα, πες αυτό μου. Κύριος, Ούτε το φαντάζεσαι. Νο. θυμίζεις τους αυγητρίδες και τις χορεύτες που σε περιμένουν. Μπα. Και πώς εγώ θνητός, μέσα και δούλος. Ποιος μπορώ να γίνω της Αρμήνης. Αλλά δεν βαριέσαι. Κόμμα ήταν εκείνη. Δεν θα μου ζητήσω όμως να αλλάξουμε ρόλους. Όχι, Μάρκος Μορδίας. Ναι, καλά. Από αυτούς είσαι. Ώστε εδώ κρύφτεις πουλάκι μου, Τώρα θα δεις. Τελευταία στιγμή τι γύρω από. Εμπρός, ρίχτε για εδώ. Όχι, δεν είμαι κουρακή. Αυτός είναι. Όχι, όχι. Αυτός είναι. Αυτό με έτσι, εκτός όλο το ξύλο. Λοιπόν, αφού είναι έτσι, ούτε εγώ πρέπει να αγγίξεις. Είμαι ο Θεός Διόνυσος. Και μην τολμήσεις να μ' αγγίξεις. Γιατί ο Βασιλεία. Τι γίνεται με αυτούς εδώ. Πάμε στον πλούτο να βρει αυτός στην άκρη. Να πάμε, να πάμε. Με τα χαράς.
Τώρα. Επιτρέψτε να προσθούμε λίγο. Παίξτε. Ό,τι γουστάρετε κάνετε. Λοιπόν, ξέρεις και επιτόπουνα, είσαι το δικό σου πρόβλημα. Ποιος είχε το δικό μου. Δηλαδή, για δείτε. Να, εσένα σου τουλάχιστον να επιστρέψεις στη γη, είναι ένας καλός ποιητής. Εδώ σου κάνει τον κόσμο. Υπάρχει ένα νόμος. Ο πιο καλός της κάθε μιας της καλές τέχνες, τρώει την γη σε ένα και στο Βρυτανείο και του λαμβάνουν πρόβλημα το δικό μου. Το τώρα στην τραγωδία στο Ισραήλ. Όταν όμως πέθανε ο Ευρυπίδης, την έχετε σίγουρα κάτι πεθαμένη θαυμαστές στα μυαλά, και γδίσει το χρόνο και μάλιστα με πολύ άσχημο τρόπο. Τι μου λες, ρε παιδί μου. Άσε. Για να τον ηρεμήσω, τους αθλητικούς αγώνες. Θα είμαστε σε αυτόν και τον έχει φίλο. Ξέρεις, τα τσαριάλια. Που συνεχώς θα αναβάλω, γιατί δίθεν έχω τον καταλληλότερο σπιτί. Υπάρχει κατάλληλος και από εμένα, του δέου θεάτρου. Γεια σου. Από λοιπόν πώς θα γίνει. Θα αργώσουμε τους αθλητικούς αγώνες. Πρώτο γραφείο και επιστημιστική. Και δεύτερο, θα κάνουμε τραγωδία στον άδειο. Θα ψηφίσει το κοινό. Έτσι. Αν κερδίσει ο Ευρυπίδης, το πέσουμε πάνω από τον σχάλου κύριο. Αν έρθει ο σκύλος. Τι, εσύ δουλειά και με τον Ασύλιο τι κάνεις. Εδώ πέρα θα πάρει ο Ευρυπίδης το χρόνο, θα χειρέψει και όλα καίει. Ωραίο το σχέδιό σου. Δεν έχω αντίρρηση να βοηθήσω. Ευχαριστώ τώρα, δεν ξέρεις από τη βάση να με vittoria. Πω, χαμός θα γίνει. Δεν έχω να τους. Είμαι ανώτερος, τέχνη και το ξέρεις. Εγώ με την άκρη μου θέλω να είσαι ήρεμος και να βοηθήσεις τη μήκη γενικά. Ένας, κι εγώ θα είμαι ήρεμος. Αυτός όμως θα είναι και αυτός έχει ένα στόμα χαλίνο. Ασυγκράτητο, που βγάζει λόγια όλο στόχο και μεγάλο πρέπεια. Μη μου συγχύζεσαι, θα το διάσει με ένα σκύλο. Σκύλε, ήθελα να σε παρακαλέσω να μου βοηθήσεις τη μήκη γενικά. Και μην ξεχνάς πως και δύο ποιητές. Ποιητής αυτός, ο Συνδιανολόγος, ο Φλίαρος, ο Ρασκουρελιών, ο Σκιτζής. Αγιώνα μου, Θεό μου, συγκρατήσου. Ποιητής αυτός, που βγάζει στο θέατρο όλο που τους οικοκομίλητες, μας περιγράφει ανήθικες σχέσεις που θα μας κάνει το σπουδαίο. Φτάνει πια. Εγώ λέω ότι αγώνας, αυτός όπως τον άλλο, είναι άνισος και άρα άδικος. Μα γιατί. Γιατί και την πεις, πέφτει και την έχει μαζί του. Με τη δουλειά του που είναι ζωντανή, και αυτά είναι πάνω στην γη. Εγώ κατέβηκα στον άλλο μόνος. Αχ, εσύ δεν είσαι μια αγάπη μου. Ω εσείς του 2-9 φυγατέρες, ο Παναγαδισμούσες που βλέπετε από ψηλά και ξεχωρίζετε το λεπτό και έξυπνο πνεύμα των ποιητών. Ελάτε σε αυτή τη μάχη. Όταν ο αντίλογος τους ρίξει λοξούς βαθιστόχαστους γύρους. Μούσες, ελάτε να δείτε με πόση δύναμη βρίσκουν εκφράσεις στους στίχους που στο άκουσμά τους αναρριγά κανείς. Τώρα θα αρχίσει ο μεγάλος αγώνας της τέχνης. Έλα παιδιά, από στοιχήματα. Μυστήριος αυτός ο διαιτητής. Δεν μου αρέσει καθόλου η φάτα του. Στη μέρα μου φαίνεται. Πατατάκια, μαρανίτες, νέκταρ και όλα. Έλα, πάρει. Ας κάνουμε μια ευχή στους θεούς πριν ξεκινήσουμε. Ευθέρα, σήκωσε τροφή μου, γλωσσαροδάνη, εξυπνάδα μου, βοήθα να κερδίσω. Ευρυπίδης! Δήμητρα, εσύ που έδωσες στο νου μου, που πάντα με βοηθούσες. Κάνε να φανεί η αξία μου. Μα Έλεος, και οι δύο πιστεύουν στο διαφορετικό Θεό και άλλο από μένα. Τι αξίζω εγώ σαν ποιητής, θα σας το πω στο τέλος. Πρώτα θα σας αποδείξω πως ο απατεώνας και κατεργάνης είναι τους δυο. Όχι φυσικές. Παιδιά μέσα ξεγελούσε τους θεατές. Έδειχνε κάποιο πρόσωπο στην αρχή, ας πούμε την νιώδο. Να κάθεται που βρει στη μέση της σκηνής. Αγωνιά ο κόσμος, τι θα πει νιώδη, Βρε μοίρα, τίποτα νιώδη. Αντί για αυτή,
έδινε ο χορός καμιά δεκαετία τραγούδια. Η τραγωδία κυλούσε, ο κόσμος σκυλοβαζιόταν. Πετούσε και πέντε άσχετες λέξεις του θεατές, κανείς δεν καταλάβαινε τίποτα. Και επειδή τρεπόταν να παραδεχτεί, ψιθύριζε στο διπλανό του. Τι είπε τώρα, πολύ σοφός ο σκύλος. Κι εγώ μια νύχτα, ξενύχτησα όλες τις ολόκληρες. Να καταλάβω να τους ανθός. Αλλά εγώ γράψω. Αν γράμματε, έλατε αυτός εμάς τα καλάτε. Α, sorry. Μα ήταν ανάγκη να πει ο κόκορας στις τραγωδίες. Γιατί εσύ θεομίζετε. Τι πλάθο θα μας τα έρωτα σου. Εγώ, αλλά ο κοκόρους, ποτέ. Όταν εγώ παρέλαβα τέκνο αυτόν, ολόπληστη αποφασισμένη της φράσης. Μεγαλευτής, άπαχη, ο ήρωας όταν πρωτόπηκε, έλεγε το γένος του. Και την άλλη, το δικό σου. Και έπειτα, στα δικά μου έργα, μιλούσαν όλοι. Και ο δούλος, και η γυναίκα, και η γριά, και η βασίλισσα. Βέβαια, το όλες τις καβάλεις τους δίνουν να μιλάνε. Και δεν σου να τους σκοτώσουν. Γιατί εμείς τον πηγάνι κατουρίσαμε. Φερόμουν κρατικά. Σας είδαμε κι εσάς. Εγώ πρώτος. Κοίταξε κι αυτούς εδώ πώς θα μιλούν. Καλύτερα μάσκαγες. Τι μάθημα τους έδωσες. Σαν τα πούδρα σου τους έκανες. Καλά, το παιδό. Ναι, εσύ ωραία. Δείχνοντας πράγματα καθημερινά. Που κι αυτοί εδώ ξαναπίνουν και την τέχνη μου και εμένα. Η συζήτηση αυτή μου γυρνάει τάντερα. Αν δεν ήταν επιταγή των θεών, σε καμιά περίπτωση δεν θα στα λόγια με τούτον. Με την όρια σου γιώνησε. Δεν θα ήταν μια ερώτηση. Για ποιο λόγο φαντάζεται ο Κύριος ότι θαυμάζουν οι άνθρωποι τους ποιητές. Μα για τη δύναμη του μυαλού τους, τις καλές συμβουλές. Και γιατί οι ποιητές με τα έργα τους κάνουν καλύτερους ανθρώπους. Σωστά, σωστά. Εσύ νομίζεις πως είσαι αυτό το προσώπημα.